2 διαγωνιζόμενοι, 1 έπαθλο και πολλά σφινάκια. Καλή χρονιά, τι κάνετε, πώς είσαστε? Το πρώτο bar quiz της εκπομπής και πρώτο επεισόδιο για φέτος. Ο Μανώλης και ο Κωνσταντίνος έχουν φάει τα χρόνια τους στα μπαρ, αλλά απόψε θα δούμε πόσα πράγματα ξέρουν σχετικά με το ποτό. Απλοί κανόνες, για πάμε να τους δούμε. Λοιπόν, κάνω ερώτηση, έχετε 20 δευτερόλεπτα, γράφετε στο χαρτί την απάντηση και αν το βρείτε σωστά παίρνετε ένα πόντο. Πρώτος, στις 5 σωστές απαντήσεις κερδίζει. Απαντάτε λάθος, πίνετε. Αν απαντήσουμε και δύο σωστά. Άμα Απαντήσουμε και δύο σωστά. Παίρνετε και 2 πόντους. τίποτα, άλλο ο παίκτη παίρνει και 2 πόντους. Όποιος φτάσει πρώτος στους 5 πόντους. Αγχώθηκα. Ο νικητής θα διαλέξει το κοκτέιλ του επόμενου επεισοδίου. 2 λόγια για την απόψινή μάχη, τι πιστεύεις? Θεωρώ ότι θα είναι εύκολη η αναμέτρηση, γιατί ουσιαστικά έχω πάρα πολύ μεγάλες γνώσεις για το αλκοόλ και για την παρασκευή των κοκτέιλ. Ας κερδίσει ο καλύτερος, πάμε για την νίκη, 11 αυτοί, 11 εμείς. Πιστεύεις ότι το Μανώλη τον έχεις? Πιστεύω ότι. Όχι ότι έχω γνώσεις, απλά ποντάρω στο ότι δεν έχει γνώση ο αντίπαλος. Παιδί είναι άσχετο. Ναι, μη χείρον βέλτιστο, ελπίζουμε ότι θα είμαστε λιγότερο κακοί και θα κερδίσουμε. Τέλεια. Το σφινάκι μπροστά σας και ξεκινάει ο χρόνος από τώρα. Από τι φτιάχνετε η τεκίλα? Μανώλη, κάτω το χαρτί. Κάτω. Και η απάντησή σας ήταν... Αγάπη. Τι είναι αυτά, δεν ξέρω για απάντηση. Αγάπη. Ποιος έγραψε έναν. Πατάτα. Ένας πόντος για τον Κώστα! Πίνε Μανώλη, τι πατάτα. Πίνε ρε. Στο Μεξικό έχουν Και πατάτες. έγραψες και δύο κιόλας, τι θα έγραφες άλλο? Διπλή από γουακαμόλ. Είστε έτοιμοι? Έτοιμοι. Μαλάκα τα ξέρω όλα, θα χάσεις. Αγχώνομαι. Σε ποια χώρα θεωρούσαν την μπύρα ως αναψυκτικό μέχρι το 2013? Είμαστε έτοιμοι. Για να δείξετε τα χαρτιά σας. Γερμανία και Γερμανία. Ποιοι είναι εκεί οι δύο? Καλά, πολύ εύκολο. Στη για να Ρωσία ήταν μέχρι αυτό. το 2000. Και το βρήκαμε. Μέχρι το Όχι, πολύ εύκολο δεν 2013 θα ήταν αυτό, θεωρούσαν πείστε την με. μπύρα ως αναψυκτικό. Στη Ρωσία. Στη Ρωσία. Yes. Είναι ρε παιδιά. 1-0 ο Κωνσταντίνος συνεχίζει. Γιατί σε λίγο θα έχουμε στιγμιότυπα σαν το τέτοιο να το... Κάτι τέτοιο θα κάνω. Ποιο είναι το βασικό υλικό για να φτιάξεις μια καϊπιρίνια? Εγώ δεν ήμουν Τέλος σίγουρος, έβαλα χρόνου. πολλά. Για να δω τις απαντήσεις. Εγώ το Ρούμι. βασικό ήθελα, ρε παιδί μου, και έγραψες λάιμ, ζάχαρη, κασάσε και ρούμι. Ένα από αυτά θα Ένα από αυτά, επιλέξεις. έτσι, βότκα. Ένα από αυτά θα επιλέξεις. Ρούμι θα πω, εντάξει. Κασάσα είναι. Κασάσα. Αφού το έγραψα. Γιατί δεν, αφού έχει ρούμι. Κασάσα είναι. Πίνω Πίνουν εγώ εκεί γιατί δύο. έχασα. Πήρετε εκεί οι δύο, ναι. Δεν θα γίνει. Για δουλειά μας. Μανώλη, σε καλά. Έχουμε κάτι σε ερώτηση για ταινίες, για σειρές, για ηθοποιούς. Ναι. Θες κανένα ξηροκάρπι μαζί? Κάποια βοήθεια ρε παιδάκι μου, γιατί όλο χάνω εδώ πέρα, τον έχουμε πάει μπρούσκο, τον έχουμε πιει. Τι είπα? Τι είναι το αφημί? Αφημί είναι ο αριθμός. Α, κάνε τέτοιες να σε δω. Ποιος ο πρωταγωνιστής? Θα χάσεις. Ποιος ο πρωταγωνιστής της πιο διάσημης ταινίας κοκτέιλ? Cocktails and Drinks. Τέλος αιώνα. Ο Κέβιν Κόστνερ. Ναι, Μανώλης Μανώλη. ορθός. Προφανώς και το ξέρω, αφού τα ξέρει όλα ο άλλος για ταινίες. Ποια είναι αυτή η ταινία, ούτε μάνα της δεν την ξέρει. Αλλά Είναι ποιες εκνευρίδες, σε είναι όλο στα αυτό που δίνα, συζητάμε ναι. εσύ πίνω. Ναι, τώρα ανθάρισες. Και το σκορ 1-1. Έτοιμοι? Έτοιμοι Στον είμαστε. πάτο σου, μισό δάχτυλο. Παρεκτραπεί εδώ πέρα. Ξεφύγει το τεράστιο. Σε ποια χώρα παράγεται το bourbon? Για να δούμε. Και η σωστή απάντηση είναι του Κώστα, Αμερική. Ναι ρε, ναι, έτσι, πάμε. Την επόμενη ερώτηση την ξέρετε γιατί και οι δύο, να δω ποιος θα το βρει. Ποιο είναι το νούμερο 1 αλκοολούχο προϊόν στον κόσμο? Βλακή απάντησα. Και εσύ, τζιν λέει. Τζιν βότκα. Τι Μπύρα. έχεις χάσει με την βότκα? Η μπύρα είναι. Μπύρα είναι. Γίνει. Μετά το σκέφτομαι. Εγώ τώρα που το είπες το σκέφτηκα. αλλιώς δεν. Από ποια χώρα κατάγεται το σάκε?
Πόσο. Τι πόσο. Τέλος. Για να δω. Ιαπωνία ο Κώστας. Ιαπωνία και ο Μανώλης. Πιο καλό. Καραμάνο. Εμείς πίνουμε εσύ. 3-2 το σκορ. 3-2. Ποιο είναι το αγαπημένο ποτό του James Bond? Κουνημένο και χτυπημένο τριαμαρτίνι, Μανώλη, σωστό. Αυτό αξίζει για δύο. Η Ιαπωνία. Τι είναι. Τράι Μαρτίνι, κουνημένο, όχι χτυπημένο. Ο Μαρτίν εγώ σκεφτόμουν, αλλά νόμιζα μετά μου ήρθε ο Σον Κόνερ που κάνει ουίσκια. Και λέω τώρα κάτι απ' όλα. Πού κάνει ο ίσκια ο Σον Κόνερ. Έχει κάνει διαφήμιση, ρε παιδιά, Dior. Καλά, και ο Κλούνι έχει κάνει με τον εσπρέσο της. Και τι να κάνω εγώ τώρα, αυτό θυμόμουν. Sorry που δεν έχω δει το. Η πίνα κολάδα έχει ρούμι, ανανά και. Ανανά. Μη κοιτάς. Τέλος. Για να το τσαπατήσεις. Δεν πρόλαβα να τη γράψω, αλλά θα Έλα, ήταν και μια άλλα. λέξη είναι. Τι είναι. Τα άρχισα να τη σκεφτώ. Εγώ έψα καρύδα. Σωστό. Εγώ πήγα να γράψω άλλα. Της Παρασκευής στο γάλα. Δεν θα σας πω ποτέ τι ήταν αυτό που θα γράψω. Με λίγα λόγια έχασα. Ναι. Στην επόμενη ερώτηση. Ποιο είναι το πιο παλιό ουίσκι στο εμπόριο? Ξέρετε τη μάρκα και οι δύο. Βότκα. Τέλος χρόνου. Τέλος η ώρα. Δεν έχω ιδέα, ρε, μέσα. Jack Daniels. Κάτι σάρκ. Το Bushmills είναι το πιο παλιό. Πάμε, έλα. Έλα ρε! Τώρα περνάει Βγάλε κανένα καλά, πατατάκι! Είσαι και χαβαλέ. Από κοστάκα. Πόσα υλικά πρέπει να έχει ένα ποτό για να θεωρείται κοκτέιλ? Ιταλία. Ιταλία. Πάμε. Για να δω. 4-3. Και η σωστή απάντηση είναι 3. Τουλάχιστον 3. υλικά. Δεν μπορώ να πιω άλλο, Σωτήρη. Τα δύο είναι long drink. Από 2 και πάνω. Gin tonic, cola, whatever, long drink. Ερώτηση. Μπορείς να κάνεις κοκτέιλ με 2 υλικά? Τώρα αυτό είπε ρε μαλάκα. Απάντησε στην τύχη. Άσχετε. Άσχετε. Όποιος πέσει πιο κοντά κερδίζει. Δεν μπορούμε να πιούμε άλλο, έχουμε ξεφτυλιστεί. Εγώ μπορώ, εγώ αντέχω ακόμα. Κι εγώ. Ή δεν το κάνουμε match point, παίζουμε κανονικά. Κανονικά, πάμε. Ρώτα, ποιος έστειλε τους αετούς στο βουνό του χαμού. Για ρώτα. Λοιπόν, θέλω να μου γράψετε χρονολογία. Πότε γράφτηκε το πρώτο βιβλίο για κοκτέιλ? Περίπου, ό,τι πιστεύετε. Όποιος πέσει πιο κοντά. Για να δω. 1900. Ο Κώστας. 1894 Μανώλης. Πολύ κοντά. Το έτος είναι το 1862 και δείξε. Εντάξει. Ναι, αλλά δεν ήταν ακριβής αυτό. Είπα ποιος πέσει πιο κοντά. Εντάξει. Κοντά εσύ, εγώ εντάξει. έπεσα. Στα πόσα είναι. Εγώ αντέχω, εσύ. Ναι, ναι. Αντέχει. Φώναξε. Από τι, από ποια χώρα έχει pop για το κονιάκ? Τι έχει? Pop είναι προστασία μαζόμενης προέλευσης. Μπορεί μόνο αυτή η χώρα να γίνει παραγωγή κονιάκ, μόνο σε αυτή τη χώρα. Για να δούμε. Γαλλία και Ρωσία. Μαλάκα τι υπάρχει. Εκεί. Αντεβάσω σε βίσκι. Σωστό. Ναι, πείτε μανώ. Εμπαπέ! Σπίτι σου. Θα παραγγείλετε μετά. Από πού κατάγεται το μεσκάλ? Για να δω. Απαντήσεις. Μεξικό και Μεξικό. Και είστε σωστοί και οι δύο. 6-6. Δεν πίνουμε τίποτα. Τίποτα. Πίνουμε. Κύριε. Νυφάλι τώρα, Κώστα μου. Τώρα στον πόντο παίζεται πάλι το 6-6. Όποιος πέσει πιο κοντά και στο επόμενο που είναι η τελευταία ερώτηση. Δεν έχουμε άλλες ερωτήσεις. Έχουμε. Θέλετε κι άλλο? Ναι, ρε, εσύ τι πώς έχετε? είσαι. Φουλ ερωτήσεις. Μόνο ερωτήσεις θέλω. Αλλά και πιο προσωπικές. Οπότε δεν Αλλά πάει. και πιο προσωπικές μετά. Από τι φτιάχνεται κυρίως το τσίμπουρο? Ένα πρέπει να πούμε ή πολλά υλικά. Είναι ένας που είναι ο πιο γνωστός. Το πιο common. Για να Πατάτα. δω.
Στα φίλη είναι αυτό. Ναι. Και ο Μανώλης απάντησε. Δεν απάντησες. Δεν έψεις κάτι. Πήγα να γράψω πατάτα. Η βάση όλων. Αλλά μετά σκέφτηκα μην είμαι πολύ βαρετός και γράφω πατάτα. Μανώλη πίνεις. Και 7-6. Sorry. Έχασες. Είμαι καλά. Είμαι καλά. Είμαι καλά. Άμα συνεχίσουμε μετά πάμε στο μαζό. Από ποια χώρα της Λατινικής Αμερικής Ω, κατάγεται το ποτό πίσκο της Λατινικής Αμερικής, Μανώλη? Πίσκο. Απλά θα ραντομάρω. Και εγώ θα ραντομάρω full προφανώς. Ψήνομαι να έχεις γράψει Ρωσία. Δεν είναι στη Λατινική Αμερική η Ρωσία. Πιάνει πολύ. Για να δω. Γυρίστε. Περού. Χιλή. Μ' αρέσεις. Στην τύχη θα απαντήσατε. Ναι. 100%. Τι, δεν ξέρω καν τι είναι το πίσκο. Πίσκο παρτιζάν. Αυτό είναι ένα ποτό το οποίο, ρε παιδί μου, έχει γίνει full έτσι ethnic γνωστό τελευταία. Αλλά παραδόξως φτιάχνεται σε δύο χώρες, Περού και Χιλή. Αλήθεια. Ναι. Άρα, τέλεια πας. Ισοπαλία. Είναι τις δύο χώρες της Λατινικής Δηλαδή είναι Αμερικής. δύο οι χώρες και βρήκαμε και τις Ναι, δύο στο χώρες. κέντρο, εκεί σύνορα φτιάχνεται. Πεχτάρα, μια καλιά. Τόσο το προσέκο είναι αφρεώδες χρειαστεί από την. Time. Ρε, μπες, Καλά. δεν έχω ιδέα, ρε. Παιδιά, συγγνώμη, δεν έχω ιδέα. Δεν πειράζει, δεν είναι. Μη με κράζεξε, μη με κράξετε. Για να δω. Ιταλία, ο Κωνσταντίνος. Τι είναι αυτό που έχει γράψει. Πολωνία, ο Μανώλης. Δεν Πελοποννίζ. Μανώλης δεν πιάσει. Ιταλία είναι. Ιταλία είναι. Αφού. Μπαίνουμε στην τελική ευθεία, οπότε πάμε στα 10. Από πού κατάγεται η σαμπάνια? Από ποια χώρα? Γαλλία και οι δύο, σωστά. 9, 7. Πάλμα έγραψε. Γαλλία έγραψα, παιδιά, δεν ξέρω τι. Ω Πάλμα! Πού φτιάχτηκε πρώτη φορά η βότκα? Πάμε. Πολωνία, Ρωσία. Και το σωστό είναι Ρωσία. Πολωνία. 9-8! Ναι! Αυτό που είχα Πανηγυρίζω πει πιο εγώ πολύ για να μην χθες. πιω εγώ άλλο. Δεν είναι Το ότι σωστό δεν ήταν με πειράζει. Πολωνία, αν θυμάσαι. Κι εγώ έτσι το έχω ακούσει. Θέλω πηγές, γιατί εγώ Πολωνία ήξερα. Από πού το είπε? Έτσι ήξερα. Δεν θυμάσαι πώς είχε γίνει από τις βότκες στην Πολωνία. Αυτό δεν έχει να λέει το ότι η βότκα προήρθε από την Πολωνία. Όχι, λέω πώς θυμάσαι. Για να δούμε το βάρ, γιατί. Πάμε λίγο. Πολωνία και Ρωσία με είναι πηγές μου χθες που έψαξα έλεγαν Ρωσία. Εγώ Σήμερα- πέρασα χθες, έλεγαν Πολωνία. Εσύ ψάχνεις το τέμου τώρα. Στο τέμου σίγουρα δεν λέει. Όχι πολύ. Ναταλή! Κι εγώ έτσι ήξερα. Λοιπόν, οκ, άκυρο αυτό το πόδι. Εγώ το ήπια όμως, τι άκυρο. Ναι, Θα βάλουμε στο. Και εσύ δεν έχεις σπινάκια. Τώρα τελείωσες. Στο έλα. μοντάζ, όλα στο μοντάζ. Ναι, Μόνο σε ό,τι έχει παίξει σε ταινία τα ήξερα όλα. Ότι είναι. Το Πλέον δεν είναι. μοχίτο είναι το εθνικό ποτό της. Δεν το ξέρω, αλλά υπολογίζω ότι και αυτός δεν το ξέρει. Για να δω. Βραζιλία και Ισπανία. Μπράβο, το μοχίτο είναι της Κούβας. Έργα μου, εγώ είμαι πιο κοντά όμως. Χάσαμε και οι δύο, άρα πίνουμε και οι δύο. Γεωγραφικά. Πιείτε μέχρι να τη φωθεί την κουδέλα. Τραβάς βίντεο και το ξέρω το μετά. Ωραία, ωραία. Εντάξει. Εντάξει. Σ' αρέσει ο μάλα μας. Είναι από προηγούμενο γύρισμα το Gin Basil Smash, να δω άμα θυμάστε. Το Gin Basil Smash φτιάχτηκε πριν το 2000 ή μετά? Θα σκέψω ότι αυτό που σκέφτεσαι είναι το αντίστοιχο. Είστε 50-50 τώρα. Ραπ και γραφίτι. Ναι, είμαι καλά, είμαι καλά, είμαι καλά. Είσαι καλά. Είμαι καλά. Λοιπόν, για να δω. Μετά, το Μανώλης, πριν. 9-6 ο Κωνσταντίνος! Ναι, σπίτι σου! Σπίτι σου! Είναι όντως στο σπίτι του. Παρακαλώ, σφινάκι στον κύριο Πασαλή. Κυρία Πασαλή, Όχι. Γιατί? Τώρα ξέρεις τι έχει γίνει. τι έχει γίνει. Έχω πιει ό,τι έχω πιει και έχουν στακάρει όλα αυτά και έχουν οδηγηθεί σε αυτή τη στιγμή τώρα. Ναι, έτσι συμβαίνει συνήθως. Και
Εύχομαι, αν με ρωτάς, εύχομαι Να μην Σήμερα βγάλει. να μιλούσε η με επόμενη τελευταία ερώτηση να μην είναι κάτι για αλκοόλ. Μπορεί Γιατί να χάσει και να είναι τελευταία σου. αντικειμενικά, άμα είναι κάτι για αλκοόλ, εγώ θα απαντήσω η πατάτα ή η Ρωσία. Ένα από τα δύο θα απαντήσω. Οπότε Μια ελληνική ερώτηση, λίγο πιο. στα ελληνικά. Στα ελληνικά θα την κάνω. Ποιος έφερε την πατάτα στην Ελλάδα? Ρωσία. Ποιο είναι το βασικό αρωματικό χαρακτηριστικό του ούζου? Του ποτού. Ουζού. Ούζου. Όχι τσίπουρο. Το ούζου. Ποιο είναι το βασικό χαρακτηριστικό? Προλαβαίνεις. Ό,τι να είναι, έγραψα εγώ. Γλυκάνισος, σωστό! Ναι! Λεβάντα. Λεβάντα χαμομήλι! Έφαγες Αυτό κόψτε εδώ. Μανολή. Τελευταίο είναι, πρέπει να συγχαρείς τον νικητή. Κώστα, ποιος είσαι στο δικό, δεν τέχει. Λοιπόν, Το πιει κάποιος από το κοινό. συγχαρητήρια και στους δύο παίκτες. Ευχαριστώ. Ήσασταν φοβεροί, δηλαδή. Δεν έχω ξαναδεί τόσο φοβερούς παίκτες. Θα πούμε ένα γεια στα παιδιά. Θέλω να μας πείτε πόσα βρήκατε από τις ερωτήσεις. Ποιος πιστεύετε ότι έχει γίνει πιο πολύ κολοτριπίδι από τους δύο. Ευχαριστούμε. Like, subscribe και τα λέμε την επόμενη φορά. Να πιει. Γεια μας. Γεια μας, τα λέμε. Αυτός είναι ο ροάς και αυτός ο δικός μου. Και το... Νικητής Κώστας, δεν μας έχεις πει για το έμπαθλο. Τι θα θέλεις για την επόμενη εκπομπή? Μιας και το αναφέραμε και δεν έχει γίνει, πίνα κολάντα νομίζω. Είναι κολλάτα για το επόμενο. Εμένα εγώ Καλοκαιρινό. είμαι Περισσεύη, έχασα. Πίνα κολλάδα. Πίνα κολλάδα. Μια και είναι Ιανουάριος. Μια και είναι το Άρης, τραβάει. Οκ, πίνα κολλάδα λοιπόν.